Γεια χαρά παιχτήρους μου και καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισοδιάκι εδώ στο Farming Simulator 22. Λοιπόν, όπως θυμάστε καλά, στο προηγούμενο είχα σπείρει κατά λάθος βασικά WIT, γιατί είχα ξεχάσει να αλλάξω την επιλογή. Βέβαια, off camera εγώ το άλλαξα σε Soybeams, έχω κάνει κάποιες αλλαγές και στα εργαλεία θα δείτε. Ξενίκιασα όλα τα μηχανήματα τελικά που είχα πάρει. Όπως βλέπετε και εδώ, πήρα και αυτό το μηχάνημα, το οποίο από ό,τι κατάλαβα το χρειαζόμουν για να είναι πιο η σπορά. Τέλος πάντων, πρέπει να την πατήσω εισαγωγικά να μην είναι καλά στο έδαφος, ίσως κάτι τέτοιο, αν κατάλαβα κι εγώ. Δώστε μισό λεπτό λίγο να βάλω και το χρόνο να τρέχει έτσι λίγο γρήγορα. Επειδή, όπως να το βάλω, βασικά θα το βάλω επί 5 όπως ήταν και στις αρχές όταν ξεκίνησε. Μην πας και μεγαλώσουν γρήγορα, αλλά ξέρω ότι δεν είναι το farming το 19 εδώ που έχει την επιλογή fast grow. Και θα σας πω περί τι νους πρόκειται τώρα σε αυτό το επεισοδιάκι να γίνει. Λοιπόν, συνεχίζω εκεί που είχα μείνει. Έχω ξενικιάσει όλα τα απλά μηχανήματα. Έχω πάρει όλα τα τελευταία ξανά με ενοικιασμό. Γι' αυτό έχουν πέσει και λίγο τα λεφτά μου. Στο σημερινό επεισοδιάκι θα πάρω contracts και σκεφτόμουν πάρα πολύ αυτά τα καλά 35 χιλιάρικα να αναβιώσω λίγο το κόστος. Βέβαια μου δίνει το δικό της τραχτέρ για πλόου, αλλά θα πάρω το δικό μου. Γιατί νίκιασε το ένα, νίκιασε το άλλο και τα μετά ξαναδώστα πίσω, είμαστε συσσαγωγικά με μείον. Οπότε λέω να πάω στο πιο τεράστιο χωράφι που υπήρχε σε αυτό το map, το 8 με λίγα λόγια, να πάω να κάνω μια δουλίτσα, ίσως κάνω και δεύτερη δουλίτσα, εξαρτάται το χρόνο μου πώς θα εξελιχθεί, καθώς εδώ τα χωράφια και η σπορά έχω καταλάβει δεν μεγαλώνουν όπως το 19, περνάνε 2-3 μερούλες και είναι έτοιμα, οπότε θα τσιμπήσω μάλλον, θα κάνω accept το quest της κυρίας, αλλά έχω βάλει αυτό εδώ το ωραίο το εργαλείο, το plow, το οποίο είναι μοντάκι. Το δικό μου είναι νομίζω το συγκεκριμένο στα 22 μέτρα, αν και υπήρχε και στα 24, έκανα βλακία που δεν πήρα, δεν νίκιασα αυτό με τα 24, θα μπεις 2 μέτρα παραπάνω. Έχω το τρακτέρα, το φέντ αυτό που βλέπετε, το τελευταίο, το πιο δυνατό που θα μπορούσε να υπάρχει. Βασικά υπάρχει και πιο δυνατό, αλλά μετά βγαίνει σε άλλες ρόδες. Εγώ προτίμησα να πάρω αυτό. Οπότε, πάμε στο χωράφι το 8 να κάνουμε το contract. Βέβαια, θα περάσω τώρα ανάμεσα από τα βουνά. Θα κόψω λίγο δρόμο, όπως βλέπετε, γιατί είναι τεράστιο και δεν έχω πάρει τρέιλερ να το κουμπώσω πίσω να το σέρνω. Οπότε, δώστε μου, ωραία, μια σούζα που έκανα. Δώστε μου μισό λεπτάκι να φτάσουμε μέχρι εκεί, γιατί θα μπλέξουμε και θα τα πούμε σε λίγο. Να είμαστε λοιπόν στο χωράφι 8, το μεγαλύτερο του map, το contract που έχω πάρει. Προτού βάλω timelapse, γιατί είναι τεράστιο, θα μου πάρει, εμένα προσωπικά θα μου πάρει ώρα, για σας μερικά δευτερόλεπτα. Ακούστε πώς έχει το πράγμα. Πρώτον και κύριον, η αλήθεια είναι ψινόμουν πάρα πολύ να ξεκινήσω σειρά στο Farming Simulator 19. Γιατί μου αρέσει να σας πω καλύτερα. Και δεύτερον, θα έχω και παρέα, γιατί το έχω στο δεύτερο PC μου, δεύτερη φορά δηλαδή. Μπορώ να το κάνω άνετα με το φίλο μου και έναν και μοναδικό που ξέρετε όλοι, τον Μίλτο, οπότε θα υπάρχει και συζήτηση και ένα έτσι roleplay, ενώ εδώ είμαι μόνος μου. Δεύτερον, δεν θα έχω τα προβλήματα με το static lag, αν και τώρα που γράφω το δεύτερο επεισόδιο, το γράφω καπάκι μετά το ένα. Έχει ζεσταθεί το PC, βλέπω διαμαγείας, έχουν εξαφανιστεί τα static lag. Αλλά όχι πως δεν μου ρίχνει κάτι γερές που και που, μου τις ρίχνει. Δεύτερον, μου τις πάει επειδή έχει seasons ο χάρτης και παρόλο που τα έχω κλείσει δεν έχει την επιλογή fast grow. Δηλαδή έκανα μια δοκιμή χωρίς να κάνω save, έβαλα δηλαδή το χρόνο, έχω βάλει μοντάκι κιόλας και για το χρόνο να πηγαίνει πολύ γρήγορα και αργεί πολύ σοδιά να γίνει. Ενώ στο farming το 19 μέσα σε δύο ψεύτικες μέρες του παιχνιδιού, δύο με τρεις, έχεις έτοιμη τη σοδεία για καλλιέργεια, βασικά για να τη μαζέψεις. Και είμαι σε φάση, ρε φίλε, πώς θα βγει σειρά έτσι. Δηλαδή, εντάξει, okay, θα κάνουμε κανένα contract από εδώ, θα πάρουμε ζώα, θα έχει δουλίτσα. Αλλά μου τη σπάει λίγο το farming το 22 έτσι πως έχει εξελιχθεί. Μ' αρέσει μεν, αλλά υπάρχουν και αδυναμίες. Δηλαδή, προτιμώ να παίξω 19, πραγματικά στο λέω, μέσα στην καρδιά μου. Δεν έχω πρόβλημα να παίξω και το 22. Αλλά καλύτερα θα έβγαινε το 19 για εμένα. Τώρα αν θέλετε να το δούμε το 22 ή βασικά αν θέλετε εσείς να το δείτε από εμένα, δεν έχω πρόβλημα, το συνεχίζω. Το πολύ πολύ ίσως ξεκινήσω και σειρά παράλληλα στο 19, αν θέλετε. Αν δεν θέλετε, δεν πειράζει, ξαναλέω, no problem.
Ή ξέρω εγώ, πείτε μου κάτω στα σχόλια βασικά την άποψή σας και εσείς περί 22-19. Εγώ τα έχω κλείσει βέβαια τα seasons, αλλά και πάλι βλέπω ότι αργεί. Έχω βέβαια πετάξει ένα μοντάκι μέσα που με μερικά clicks, ξέρω εγώ με ένα-δύο clicks, κάνει ένα stage παραπάνω τη σπορά. Στην ουσία, μα θέλω δηλαδή, μπορώ να το τερματίσω και να πάω να τα μαζέψω τώρα. Δεν θα το κάνω εγώ αυτό τώρα, για να υπάρχει έτσι η πρόοδος, ας πούμε, περνάνε οι μέρες και μεγαλώνουν τα φύτα, να το παίξω κάπως λίγο μπαλίτσα. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να σας πω. Έχω βάλει κάποια μοντάκια, θα τα εκμεταλλευτώ κάποια στιγμή σε λίγο. Τώρα, άμα θέλετε να ξεκινήσω 19, καλώς. Αν θέλετε, αν δεν θέλετε βασικά, μένω στο 22, δεν έχω πρόβλημα. Απλά στο 19 θα είχα και παρέα τον Μίλτο. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να πω. Θα δω πώς θα εξελιχθεί μετά, άμα δω ότι ζορίζομαι, όχι ζορίζομαι, έχω παίξει 22, ξέρω πώς είναι. Απλά μόνος μου, ξέρετε, τώρα λίγο ψιλοβαριέμαι, δηλαδή πιο πολύ όρεξη θα είχα για το 19. Εντάξει, θα μου πεις, το είπες, σε καταλάβαμε φίλε. Λοιπόν, αυτά, η δουλειά μου εδώ θα μου πάρει αρκετές ώρες, ελπίζω να απολαύσετε αυτό το θέρισμα. Βασικά το όργωμα για την ακρίβεια, θα μου πάρει αρκετή ωρίτσα, πάμε για timelapse. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Όπως βλέπετε, φτάσαμε σχεδόν στο τέλος του χωραφιού, όπου να είναι λογικά θα μου βγάλει και το ότι είναι 100% πάντα το βγάζει λίγο νωρίτερα αυτό.
Εννοείται θα το εκμεταλλευτώ, δεν θα κάτσω να το θερήσω και όλο, αφού μας δίνει αυτή την επιλογή το contract, ανέκαθεν έτσι ήταν δηλαδή, εννοείται θα το κάνω. Αν ήταν βέβαια να μαζέψουμε σπορά, θα το εκμεταλλευόμουν, να το έπαιρνα όλο, γιατί μετά η σπορά μας μένει για εμάς και πουλάμε έξτρα λεφτά για την πάρτι μας. Για να δω κιόλας, αν λειτουργεί και έτσι στο farming του 22 τώρα, για να δω. Γιατί νομίζω παρατήρησα πριν στο edit ότι νομίζω ότι μου το έβγαλε. Απλά θέλω να το σιγουρέψω λίγο. Αλλιώς θα το πάμε μέχρι τέρμα. Θα κάνω λίγο ακόμα. Αν και δεν έμεινε πολύ δηλαδή. Να το, μόλις το έβγαλε. Καλά το είχα δει εγώ πριν. Οπότε, εδώ σταματάμε. Ανοίγουμε το μηχάνημα. Το παίρνουμε το reward. Να το βλέπετε είναι complete. Κλακ. Έτοιμα τα λεφτάκια. Και λοιπόν. Είμαι σε σκέψη να πάρω άλλο ένα μεγάλο contract. Να τα κάνουμε δύο σήμερα παιχτούρες μου, να πάρω κι άλλο ένα μεγάλο. Αν βρω κάτι καλό θα τα... Έχω περάσει πίσω και το mod για να κάνω refresh τα contract ή και delete, να τα καθαρίζω δηλαδή, μπας και μου βγάλει κάτι καλύτερο. Γιατί θα είναι παιχτούρες μου ότι θέλω λίγο να παίξω σήμερα με δύο contract, δεν ξέρω, όσο βγει και το βιντεάκι για να μην το τραβήξω πολύ. Άντε τρία contract. Αυτό θα εξαρτηθεί. Και τώρα που είπα για contract, πισώ να το ελέγξω για να μην πάρω το φορτηγό μου. Φορτηγό, ναι. Τέλος πάντων, το τρακτεράκι μου, μην το πάρω πίσω. Μου έχει βγάλει αυτά. Για να δούμε τι έχει λίγο. Αυτό θέλει. Λοιπόν, όχι, θα τα καθαρίσω. Μισώ. New contracts. Τίποτα. Κάτσε να βγάλω κι άλλα. New contracts. Αυτό το. Αχά. Ναι, εσύ τώρα θέλεις, το χωράφι αυτό που μόλις οργώσαμε, η ίδια η κοπελιά θέλει να το φυτέψουμε. Να σου πω την αλήθεια, δεν με ψήνει ξανά το 8, είναι κουραστικό, έκανα και στίχο, θέλω κάποιο άλλο χωραφάκι, ούτε, και εσύ, κάτσε ποιο χωράφι είναι, δίπλα το 10 και εσύ όργωμα ξέρεις κάτι φίλε. Νομίζω ότι θα το πάρω αυτό το contract. Άλλο ένα όργωμα αντέχει η ψυχή μου να ρίξω. Καλά, με time lapse βέβαια. Να το τσιμπήσουμε. Άλλα 20.000 θα βγάλουμε ένα 50.000. Ξέρεις κάτι, ναι, φέρτο. Όχι, θα το κάνω activate. Να πάρω ένα κέρδος 50.000 να ανέβει λίγο η τσέπη. Γιατί ξαναείπα πριν με το νίκιασμα δεν θα την παλέψω. Οπότε σήμερα το επεισοδιάκι θα είναι αφιερωμένο στα contract. Θα κάνουμε δουλειές άλλων. Θα πάρω τα μεγαλύτερα contract. Βέβαια θα με κουράσει λίγο να μαζέψω όλα αυτά, ξέρετε, φυσικά. Εσείς θα απολαύσετε το timelapse με κάνα μια ωραία μουσικούλα που θα βάλω από αυτές τις κλασικές τις ίδιες που βάζω πάντα. Για να δούμε πόση ώρα θα μου πάρει και αυτό. Πίσω στο timelapse, παιχτούρες. Θα τα πούμε στο τέλος. We'll be right back.
Λοιπόν, από ό,τι κατάλαβα, με το φτάνω σχεδόν στο τέλος και για το χωράφι το 10 και από ό,τι βλέπω και από το χρόνο στο edit, τελικά αυτά τα δύο συμβόλαια μου βγάλανε λίγο την πίστη, γιατί έχω φάει πολλή εγγραφή. Με το edit θα πέσει κοντά στο 18 λεπτό, φτάνω και σχεδόν στο τέρμα που να είναι λογικά θα μου πει για 100%, οπότε εδώ θα κλείσω σιγά σιγά, όχι ακόμα δηλαδή, κάτσε να τα μαζέψουμε σιγά σιγά, να πάμε και προς τη φάρμα. Λοιπόν, όπως είδατε, έκανα δύο από τα μεγαλύτερα contract που υπάρχουν. Το έβγαλε κιόλας, όπως βλέπετε πάνω δεξιά. Το contract, κάτι να το τσιμπήσουμε κιόλας, 20 χιλιάρικα δεν τα αφήνουμε έτσι. Οπότε έχουμε κέρδος κάνα 50 χιλιάρο και βάλε 30 κάτι από το προηγούμενο και 20 κάτι από εδώ, πάνω από 50-60 χιλιάδες κοντά. Όχι τίποτα άλλο, να αναβιώσουμε λίγο τα λεφτάκια, γιατί έκανα λάθος επενδύσεις στην αρχή με τα ενίκια που πήρα, με τα φορτηγούλια, τα πρώτα τέλος πάντων τρακτέρ και μηχανήματα, και σύνοτι θα τα χρειαστώ αυτά τα λεφτά, γιατί πρόκειται στο επόμενο επεισόδιο να νοικιάσω μια κομπίνα και φορτηγό, καθώς θα μαζέψουμε το χωράφι μας, λογικά θα είναι έτοιμο. Σας είπα, έχω περάσει και mods, οπότε θα το έχω βάλει, θα το ενεργοποιήσω για την ακρίβεια, για να μπορέσουμε να μαζέψουμε το χωράφι, αφού το παιχνίδι δεν έχει το fast growth. Θα βάλω βασικά να περάσει και λίγο η μέρα. Τέλος πάντων, όπως βλέπετε, σιγά σιγά οδεύω για το χωράφι, κόβω λίγο δρόμο, γιατί από τα βουνά και από τα λαγκάδια λέει, γιατί θα βρει το, βλέπετε πόσο μακρύ είναι αυτό, για κάτσε, όπα, εδώ είμαστε, κάτσε, κάνουμε και λίγο τριφτάκι. Μη σπάσουμε κανένα εργαλείο μόνο, και είναι και ακριβά αυτά τα τρακτέρ, τα φεντ. Κάτσε να κατέβουμε λίγο την πλαγιά εδώ πέρα να πάμε. Ήδη βλέπω το χωράφι μας. Έτσι ήρθα και πριν, έτσι θα ξαναγυρίσουμε λέει και πίσω. Λοιπόν, παιχτούρες μου, αυτό είναι το βιντεάκι πάλι με Σούζα. Με Σούζα ξεκίνησα, με Σούζα κλείνω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα, όπως πήγα να πω. Δεν ξέρω αν σας άρεσε. Τώρα βλέπετε, πάω λίγο λαό-λαό την αρχή. Θα δω πώς θα εξελιχθεί. Δώστε μου και εσείς μερικές ιδέες, τι θέλετε να δείτε, θέλετε να φτιάξουμε φάρμα με ζώα, θέλετε να επενδύσω σε κάτι, να περάσω κάποια mods, δώστε μου γενικά κάτω ιδέες στα σχόλια, περιμένω να δω σχόλιά σας κάτω, θέλω πραγματικά να μου δώσετε ιδέες, αυτά. Κάντε like αν σας άρεσε, κάντε subscribe όταν δεν είστε subscribe, θα το κανάλι να μεγαλώνει και εμείς γινόμαστε πιο δυνατοί και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, Farming Simulator 22. Έως τότε, παιχτούρες μου, γεια χαρά!